Δεν μπορώ, παιδιά, να μην χειροκροτήσω αυτό που βλέπω. Τώρα πραγματικά είναι η Άντζη. Και όχι η Άγγελα. Καλώς ήρθες, ναι, Άντζη. Άντζη. Καλώς σας βρήκα πάλι. Φανταστική. Γιατί δεν βάζουμε και μια κολυμπήθρα. Να τις ξαναβαφτίζουμε. Ξέρω εγώ. Συγγνώμη, αμφέβαλες έστω και μία στιγμή ότι δεν σου πηγαίνει το ανδρόγυνο look. Έκανες λάθος. Αποφάσισες τη γιορτή σου να κάνεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Ναι. Είσαι έτοιμη να το ανοίξουμε. Έτοιμη. Με το 3. Με το 2. Με το 1. Η Angel. Wow. Απίστευτο. Δεν θα το τολμούσα μόνη μου, το κοντό μαλλί. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Μόλις γύρισε ο καθρέφτης, έπαθα ένα σοκ. Η αλήθεια είναι ότι με τόσο έντονα χρώματα, είχα να δω χρόνια τον εαυτό μου. Από την ηλικία των 25. Είναι ένα ανδρόγυνο look που είπαμε ότι θα σου ταιριάζει, αλλά κοίταξε πόσο γλυκό και θηλυκό είναι. Σούπερ. Είναι ένα υπέροχο χρώμα, είναι ροζ, ναι. Οπότε δεν είναι το αυστηρό το κοστούμι που μπορεί να σε φοβήσει. Το μαλλί σου εγώ το λατρεύω. Πρέπει να είναι και πολύ εύκολο, έτσι, Σοφία, για να το περιποιείτε καθημερινά. Πάρα πολύ εύκολο να το περιποιείς, πολύ εύκολο να επανέλθει η υγεία στην τρίχα σου και πολύ εύκολο να το συντηρήσεις. Αυτό με ενδιαφέρει κυρίως. Ναι. Ναι, παιδιά, είναι πραγματικά πολύ εύκολο. Ναι. Φαίνεται ότι είναι πολύ εύκολο, ναι, με δύο βουρτσιές, ας πούμε, να πάρεις. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Mm. Ναι, και εμάς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το πόσο πρακτικό θα είναι το νέο look στη ζωή σου. Έχετε ίδια μαλλιά. Είμαστε παρόμοιες ούτως ή άλλως. Ναι. Για πήγαινε λίγο δίπλα-δίπλα. Ναι. Καλέ, μήπως είστε ίδιοι μας αδερφές. Color blocking. Είσαστε αδερφούλες. Ίδια, είστε ίδιες. Έχουμε και ίδιο boy. Τέλειο. Είστε η Άνοιξη. Είσαι λίγο πιο κοντούλα. Απολύεσαι. Μα σου έχω πει για τα petite κορίτσια. Ναι, αγάπη μου, ξέρω. Έλενα, έχω εθιστεί τόσο πολύ στην εικόνα σου και την παρουσία σου που παντού βλέπω pixie cuts. Όλες θέλω να τις κουρεύω σαν εσένα. Τώρα κάπως πιο Kristen Stewart και από ποτέ. Ναι, ρε, σωστή μας. Εντάξει, έχεις έναν αέρα, είσαι μια στάρ τώρα. Το νιώθεις? Κάτι νιώθω, αλλά... Κάτι νιώθω, αλλά δεν ξέρω τι. Αλλά δεν ξέρω τι είναι. Η Bianca Jagger, ξέρεις πως έμπαινε μες στο κλαμπ? Για πες μου. Με ένα λευκό άλογο. Ναι. Σταματήστε. Ναι. Ναι. Το έφερες, ναι, στο, ναι, λευκό άλογο. Το έχω απ' έξω. Το κερδίσαμε το στοίχημα με την Δούξα. Έγινε ίδια η Kristen Stewart. Very cool look. Και η Stewart θα φόραγε παντελόνα σε κόκκινο χαλί. Αλλά εντάξει, απογείωσε η Έλενα, είναι κουκλάρα. Λοιπόν, είσαι έτοιμη, νιώθεις star? Νιώθω. Και ένα κορδόνι να σε τραβάει στο ταβάνι. Λοιπόν, η νέα Σοφία. Σόφη συγκεκριμένα. Το φρύδι έχει φτάσει στον κρότο. Στη ρίζα. Χωρίς πότο. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Το φρύδι εξακολουθεί λίγο να με φοβίζει. Δεν είμαι εγώ. Γυρίζει ο καθρέφτης και με το παντεκρίζω τον εαυτό μου, μου έρχεται να φωνάξω ζήτω. Είμαι ίδια η Kristen Stewart ή η Bianca Jagger. Πάντως σίγουρα είμαι μια στάρ. Σίγουρα κάτι το οποίο περίμενα, γιατί ήρθα εδώ με την προοπτική το ότι θα αλλάξουν όλα. Mm-hmm. Αλλά έχω πάθει σοκ. Ευχάριστο σοκ. Ευχάριστο, εννοείται ευχάριστο. Έχεις ξαναδεί τον εαυτό σου τόσο πολύ περιποιημένο και λαμπερό? Όχι. Ποτέ. Με τόσο κοντά μαλλιά? Όχι. Δεν τα έχεις, ναι, κόψει ξανά? Όχι, όχι, ψέματα. Βέβαια ήμουν πιο μικρή, αλλά τα είχα κάνει αγορέ. Τελείως αγορέ. Σου αρέσει. Ναι. Μα είσαι ένα όνειρο, βρε κορίτσι μου. Τι να πούμε τώρα, είσαι η αίρια
του 70s glamour. Δηλαδή, ολόσωμη φόρμα με ένα ντεκολτέ. Δεν μπορώ καν να και... το σχολιάσω. Την έβλεπα και τώρα σε κόκκινο χαλί, έτσι. Μα άνετα. Ξεκάθαρα. Άνετα, αλλά έχει αναφορές από τις πιο όμορφες γυναίκες της ιστορίας μόδας.